ορίσατε σε ένα ακόμη βίντεο. Σε αυτό το πολύ ωραίο βίντεο θα παίξουμε Fortnite μαζί με τον φίλο μου, τον Πεκταρά. Θα παίξουμε Fortnite για να κερδίσουμε. Επειδή όμως, γεια σας, εγώ είμαι ο καμεραμάν, αλλά επειδή θα είναι πολύ αφοσιωμένη για να βγει και καλύτερο περιεχόμενο, θα σας μιλάω εγώ. Θα σας δείχνουμε μόνο τις καλές φάσεις για να έχει καλύτερο, να μην βαριέστε. Παιδιά, όπως βλέπετε, μπαίνουμε. Λοιπόν, θα πέσουμε εδώ. Πού είναι το εδώ? Ναι, εδώ. Skibidi bam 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 digit, skibidi dam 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 digit. 100. Εδώ βλέπουμε το κόκαλο που θα εμφανίσει το σκυλί του Σούπερμαν. Από μακρινή θα την damage. Τι γλυκούλη. Πολύ ωραίο. Τι γλυκούλη, καυγίζει κιόλας. Ό,τι πίστευα για ένα σκυλάκι. Άντε γεια. Αλλά φεύγει μετά από κάτι δεύτερα, άμα δεν έχει εκτός. Το θέμα είναι τώρα που πήγε. Τι θα μας δώσει για αυτό το λόγο. Εδώ βρήκαμε τώρα κάτι, μια μάσκα που μπορεί να, νομίζω, που θα εντοπίσει τα άτομα. Αλλά δεν νομίζω ότι έχει άτομα. Το τσεκάρουμε. Για το τσεκαρέτο. Όπα. Δεν έχει άτομα. Γεια σας. Βασικά δεν μπορώ να πούμε γεια σας. Ο Βασίλης έχει άτομα. Από πίσω του, να το, εδώ είναι. Μπρρ, μπρρ, παταπίν. Να το, εδώ είναι το.